Γεια σας, ήρθα να κάνουμε κλήρωση για διαγωνισμό 20.000 plus. Κέρδισε το Facebook Fans με δώρα ένα GPS MLS Destinator. Αυτή τη φορά σας υπενθυμίζουμε ότι ο διαγωνισμός ήταν διαφορετικός, αφού με κάθε 50 προσκλήσεις σε φίλους που έκανε ο καθένας σας έπαιρνε μία ακόμα συμμετοχή. Μαζεύτηκαν εννοείται πολλές προσκλήσεις σε φίλους από αρκετά άτομα και τις παραπάνω συμμετοχές τις προσθέσαμε σε τυχαία σειρά, σε τυχαία σημεία στο λογιστικό μας φύλλο. Έτσι, όταν θα γίνει η κλήρωση θα γίνει διαφορετικά. Ο πρώτος που θα κληρωθεί θα είναι ο τυχερός μας και θα είναι σίγουρο ότι θα πάρει το δώρο του, αλλά αν κληρωθεί ξανά ο τυχερός ως επιλαχών, τότε θα ξανακάνουμε κλήρωση για τον επιλαχών μόνο, μέχρι να μας πετύχει διαφορετικός επιλαχόντας. Πάμε λοιπόν. Οι συμμετοχές μαζί με τις εξτρά ανήλθαν στις 2.410 και θα χρησιμοποιήσουμε το List Randomizer. Ο τυχερός μας το 1595, με κόκκινη γραμματοσυρά Χρήστος Παπαδόπουλος και ο επιλαχών μας το 1207. Με μπλε γραμματοσυρά Νεφέλη Στρατηγού. Συγχαρητήρια λοιπόν στο Χρήστο. Οι υπόλοιποι που δεν κερδίσατε, μην ανησυχείτε, θα έχετε αρκετές ευκαιρίες σε άλλους διαγωνισμούς, κερδίσετε το. Γεια σας!